Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα θα μιλήσουμε για την επαναχρησιμοποίηση του νήματος. Σίγουρα δεν υπάρχει περίπτωση να πλέκεις είτε με βελόνι είτε με βελονάκι και να μην ξυλώνεις. Ξυλώνεις γιατί κάτι δεν σου βγήκε όπως το ήθελες, ξυλώνεις γιατί έχεις ξεκινήσει να πλέκεις κάτι και δεν είναι αυτό που ήθελες ή το βαρέθηκες και θέλεις να χρησιμοποιήσεις το νήμα για κάτι άλλο. Ξυλώνεις γιατί έχεις φορέσει και έχεις βαρεθεί το ίδιο πλεκτό και θέλεις να το αλλάξεις και να το ξυλώσεις για να φτιάξεις κάτι άλλο. Σε κάθε περίπτωση το νήμα δεν είναι στην αρχική του κατάσταση και όταν θα πας να το ξαναπλέξεις, το αποτέλεσμα δεν θα είναι και τόσο καλό, για να το πω έτσι. Θα φαίνεται δηλαδή ότι είναι ένα νήμα το οποίο είναι χρησιμοποιημένο και δεν θα έχει σωστό και ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Πριν ξεκινήσω λοιπόν να σου πω τις συμβουλές μου και το τι έχω μάθει εγώ για την επαναχρησιμοποίηση του νήματος. Εσένα αν σου αρέσει το βίντεο μην ξεχάσεις να κάνεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις και το κουδουνάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και αν θέλεις μπορείς να με ακολουθήσεις και στο Instagram. Αφορμή για το σημερινό βίντεο δόθηκε αυτό εδώ το ζακετάκι. Το έχω ξαναπεί, είναι το ζακετάκι της βαφτιστήρας, δεν ξέρω αν έχει όνομα, όπου είχα αυτό το νήμα, το είχα δηλαδή και δεν ήταν για να φτιάξω κάτι το οποίο θα το χρησιμοποιούσα για μένα. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα μπορούσα να τη φτιάξω ένα ζακετάκι και χρησιμοποιώντας ένα ελεύθερο free σχέδιο από το κεφάλι μου, χωρίς να ακολουθώ δηλαδή κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο ελεύθερο ή να έχω αγοράσει κάτι. Ενώ είχα τις μετρήσεις της, αποτέλεσμα ήταν το ζακετάκι να βγει μικρό. Ξεκίνησα λοιπόν να ξυλώνω και να ξαναπλέκω. Όσο έπλεκα όμως έβλεπα ότι το αποτέλεσμα ήταν λες και το ζακετάκι είχε φορεθεί δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές, είχε χιλιοπληθεί. Τέλος πάντων κάτι με χάλαγε στο νήμα και κάνοντας μια κουβέντα με μια φίλη μου είπε ότι η γιαγιά της όταν έπλεκε για τα εγγόνια της και τέλος πάντων μεγάλωνε το νούμερο και δεν φοριότανε πλέον το πλεκτό, το ξύλωνε, έπλαινε το νήμα και το ξαναέπλεκε φτιάχνοντας κάτι για κάποιον άλλον ή φτιάχνοντας κάτι σε μεγαλύτερο νούμερο. Μπήκα λοιπόν στο τρυπάκι να σκεφτώ ότι σίγουρα θα υπάρχει κάποιος τρόπος το νήμα το οποίο έχω χρησιμοποιήσει και που τέλος πάντων έχει ταλαιπωρηθεί επειδή το έχω πλέξει, ότι θα μπορούσα να βρω μία μέθοδο, έναν τρόπο για να το πειράξω, για να πω έτσι, να του κάνω κάτι για να μπορέσω να το επαναφέρω σε όσο το δυνατόν καλύτερη κατάσταση. Ψάχνοντας λοιπόν, ανακάλυψα ότι το πιο εύκολο για να επανέλθει είναι το μαλλί. Με τη διαφορά όμως ότι όταν ένα μαλλί δεν είναι πολλές φορές τριμμένο, δημιουργεί ένα αποτέλεσμα felting σε αυτό που πλέκουμε και είναι πολύ δύσκολο στο ξύλωμα. Δηλαδή όσο μπορείς να το βάλεις στο μαλλί και να το πλύνεις, όταν δεν είναι πολλές φορές τριμμένο, επειδή ενώνονται οι ίνες του μαλλιού με τις υπόλοιπες η μία με την άλλη, δένονται μεταξύ τους για να το πω έτσι, δημιουργώντας αυτό το felt με αποτέλεσμα όταν προσπαθείς να το ξυλώσεις να κόβεται το νήμα. Δεν το έχω δοκιμάσει, δεν το έχω κάνει, δεν νομίζω ότι θα το έκανα. Αν ξέρετε κάποια ασφαλή μέθοδο για να ξυλώσετε τέτοιου είδους νήμα, γράφτε μας από κάτω να το μοιραστείτε μαζί μας, εννοείται. Αλλά αν το νήμα είναι αρκετά φορές τριμμένο και είναι μαλλί, το ξυλώνεις πάρα πολύ εύκολα και εννοείται ότι το πλένεις, το στεγνώνεις και είναι ό,τι πιο κοντινό μπορείς να έχεις στην αρχική κατάσταση του νήματος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το ίδιο ισχύει και για το βαμβακερό νήμα, δηλαδή αν το ξυλώσεις και το πλύνεις, δεν έχει το βαμβακερό, δεν σε νοιάζει, επανέρχεται πάρα πολύ γρήγορα. Το πρόβλημα είναι όταν έχεις ένα νήμα το οποίο είναι σύμμικτο, δηλαδή έχει και μαλλί, έχει και ακριλικό. Και το ακριλικό είναι το πιο δύσκολο από όλα, τουλάχιστον για μένα έτσι, γνώμη μου. Αφορμή λοιπόν με διάφορα άλλα πράγματα τα οποία έχω ξυλώσει και έχω πλέξει και πραγματικά στεναχωριέμαι που δεν ήξερα αυτή την πληροφορία νωρίτερα, γιατί θα είχα άλλο αποτέλεσμα. Έχω αυτό εδώ το πλεκτό, το pullover, το οποίο το έχω μισοξυλώσει τώρα.
το οποίο το έχω ξυλώσει 4 φορές μέχρι τώρα. Και βλέπετε το νήμα όπως κατσαρώνει, έτσι. Αυτό τώρα λοιπόν, έτσι και το βάλω να το πλύνω, δεν θα επανέλθει στην αρχική του κατάσταση, γιατί δεν είναι μαλλί, δεν είναι καθαρό μαλλί, δηλαδή έχει και ακριλικό μέσα. Οπότε, επειδή είναι ένα νήμα, είναι νήματα τα οποία τα χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά, τα ακριλικά και τα μάλινα, τα super wash, σκέφτηκα να σας δείξω τη διαδικασία που ακολούθησα για να επαναφέρω αυτό το νήμα σε όσο το δυνατόν καλύτερη κατάσταση. Το ίδιο ισχύει και για το άλλο, θα σας δείξω πώς το ξετύλιξα, για να το πω έτσι, για να μπορέσω να το πλύνω και τι έκανα μετά για να μπορέσω να το φέρω σε όσο το δυνατόν καλύτερη κατάσταση. Και σας δείχνω λίγο τώρα εδώ, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα, σε μένα που το έχω στα χέρια μου είναι αρκετά εμφανές. Αυτό εδώ το κουβάρι είναι νήμα το οποίο δεν το έχω περάσει από αυτή τη διαδικασία, το έχω ξυλώσει και δεν το έχω περάσει από αυτή τη διαδικασία, δεν ξέρω αν φαίνεται, και τα μαλλιά μου εδώ πέρα, πάντα. Δεν ξέρω αν φαίνεται τι υφή έχει και πόσο καθαρό είναι, και αυτό εδώ είναι νήμα που το έχω περάσει από αυτή τη διαδικασία. Αυτό φαίνεται λίγο πιο χνουδωτό και σίγουρα στο αποτέλεσμα όταν θα το πλέξω, αυτό εδώ θα έχει καλύτερο αποτέλεσμα από αυτό εδώ αν θα πάω να το πλέξω σαν υφή. Στο πλέξιμο, παρόλο που εγώ πλέκω, δεν πλέκει κάποιος άλλος, πόση διαφορά να έχει. Οπότε για να σας βοηθήσω και να σας δείξω ποια διαδικασία ακολούθησα, μείνετε συντονισμένοι. Στο βίντεο θα υπάρχουν χωρισμένα οι ενότητες, ώστε αν θέλετε κάτι να το ξαναδείτε, να μπορείτε να πάτε στην αντίστοιχη ενότητα. Και για να μην χρονοτριβώ, θα γυρίσω την κάμερα να σας δείξω πώς θα το φτιάξω πριν το πλύνω, για να με διευκολύνει μετά και στο κλείσιμο αλλά και στο στέγνομα, και φυσικά για να το ξανατυλίξω σε κουβάρι. Γυρίζω την κάμερα να σας δείξω τι ακριβώς θα κάνω. Λοιπόν, έχω πάρει το μαξιλάρι, όπως βλέπετε, συγγνώμη, τώρα προσπαθώ να σας το δείξω για να καταλάβετε, μπορείτε και στα γόνατα, αλλά εμένα με δυσκολεύει λίγο. Οπότε έχω πάρει ένα μαξιλάρι με τέτοια υφή, η οποία βοηθάει να κολλάει το νήμα. Κρατάω λίγο εδώ στην αρχή με το χέρι μου. Και έλα μου. Αυτή η διαδικασία είναι πιο εύκολη όταν κάθεσαι στον καναπέ. Λοιπόν. Και φέρνω γύρω-γύρω. Τώρα να αφήσω, δεν με νοιάζει. Βλέπετε, δεν θα φύγει το νήμα, γιατί κολλάει πάνω στο μαξιλάρι. Λοιπόν, αφού έχω μαζέψει το νήμα μου έτσι όπως βλέπετε, θα πάρω ένα διαφορετικό χρώμα νήμα. Και θα το περάσω από κάτω και θα δέσω μία εδώ. Και μία δεύτερη εδώ. Δεν με νοιάζει τώρα αυτό το νήμα, μπορώ και να το κόψω μετά, οπότε κάντε ό,τι κόμπο θέλετε. Εδώ τώρα, για να βοηθηθώ και να βρω την άκρη, χωρίς να τον μπλέξω, πιάνω και την άκρη του... Ελπίζω να με ακούγατε. Πιάνω και την άκρη του νήματος για να ξέρω πώς θα το βρω αφού το πλύνω, γιατί θα ανακατευτεί, και θα το κάνω στο χέρι. Και αυτό εδώ είναι το νήμα, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Βλέπετε πόσο ζουγουρό και κατσαρό είναι. Θα σας δείξω τώρα σε λίγο
πώς θα το ισιώσουμε. Το ίδιο κάνω και με το μερίνο, έτσι. Με τον ίδιο τρόπο το ξετυλίγω, το ξυλώνω, το βάζω γύρω στο μαξιλάρι γιατί με διευκολύνει στο να το βγάλω μετά και να το δέσω έτσι όπως θέλω. Και τώρα βλέπετε το έχω πιάσει και από τις δύο πλευρές για να μπορώ μετά να το πλύνω και να το ξετυλίξω με τον τρόπο που θέλω εγώ. Λοιπόν, εδώ σας έχω και τα δύο νήματα για να δείτε πώς είναι. Έχω γεμίσει τη λεκάνη με νερό βρύσης, χωρίς να είναι ζεστό ή οτιδήποτε. Θα τα βάλω και τα δύο μέσα γιατί δεν ξεβάφουνε. Και θα δείτε πώς βγαίνουν και τα δύο. Βέβαια το ένα είναι μικρότερο σε ποσότητα, εντάξει, δεν πειράζει. Συγγνώμη τώρα για το θέαμα. Ανακατεύω. Βλέπετε αυτό έχει ήδη αρχίσει και ισιώνει το μερίνο. Δεν θέλει τίποτα. Ενώ αυτό εδώ που είναι μαλλί και ακριλικό έχει ακόμα. Λοιπόν, δεν βγάζουμε για να μην μπερδεύομαι. Τα αφήνω ένα τεταρτάκι και θα επανέλθω για να τα ξεπλύνω και σας δείξω μετά. Το ένα θα το απλώσω, το μερίνο, να στεγνώσει φυσικά, και το άλλο θα δείτε. Λοιπόν, ζητώ συγγνώμη για το περίεργο θέαμα. Κάπως έπρεπε να βολευτώ για να έχω και το φως αλλά και το πιστολάκι, γιατί θα χρησιμοποιήσω πιστολάκι. Έχω το μερίνο, το νήμα, το έχω αφήσει έξω να στεγνώνει. Έχει ισιώσει, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Αυτό όμως όπως βλέπετε, παρόλο που το έχω βάλει στο νερό, παραμένει σγουρό. Οπότε παίρνω ή πιστολάκι ή παίρνω steamer, όχι σίδερο, steamer, και ξεκινάω. Τώρα επειδή θα βάλω το πιστολάκι δεν θα έχετε ήχο, αλλά ακολουθήστε λίγο τις κινήσεις μου γιατί το έχω βάλει εδώ στην καρέκλα για να μπορώ να το τραβάω για να μπορέσει να ισιώσει. Δώστε λίγο βάση στις κινήσεις μου γιατί θα έχω ανοιχτό το πιστολάκι και δεν θα ακούγομαι αν σας μιλάω, θα βάλω μουσική, εντάξει.
Ελπίζω να φαινόταν τι τράβαγα. Τώρα το γυρίζω λίγο και από την άλλη μεριά, γιατί είναι αρκετά μπόλικο το νήμα το οποίο έχω αυτή τη φορά και δεν έχω σκοπό να το κόψω. Το ξαναβάζω εδώ. Ελπίζω να μην ήταν το πιστολάκι μπροστά. Στεγνώνω και με ενδιαφέρει να περνάει ο αέρας για να μπορέσει να γίνει... να ξεχωρίσει τις ίνες του νήματος και να ισιώσει. Το συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Θα σας δείξω πώς έχει γίνει στο τέλος. Σας δείχνω λίγο ακόμη. Τραβάω, γυρίζω ανάποδα με σκοπό πώς κάνω και στεγνώνω τα μαλλιά μου για να ισιώσουν με τον ίδιο τρόπο. Συγγνώμη τώρα για το πλάνο, θέλω να είμαι κάπου να έχει φως για να μπορείτε, αν και είναι εμφανής η διαφορά, δηλαδή το ένα με το άλλο βλέπετε πόση διαφορά έχει και αυτό που κάνω στην ουσία με το πιστολάκι ελπίζω να φάνηκε, αν δεν φάνηκε θα το ξαναγυρίσω με άλλο κομμάτι. Τραβάω για να μπορέσω να ισιώσω και να περάσει ο αέρας στις ίνες του νήματος στην ουσία για να τις ξεκουμπώσει, για να το πω όσο πιο λαϊκά μπορεί να το πω, δηλαδή να τις ανοίξει για να ισιώσει. Βλέπετε πόση διαφορά έχει. Προφανώς πλέκοντας με το ένα νήμα και με το άλλο νήμα θα υπάρχει διαφορά στο αποτέλεσμα και γι' αυτό αξίζει αυτός ο κόπος ο παραπάνω στο να κάνεις αυτή τη διαδικασία, να πλύνεις, να στεγνώσεις με το πιστολάκι εφόσον το νήμα δεν είναι μαλλί και βλέπετε ότι υπάρχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Δεν είναι σαν το αρχικό, αλλά είναι πολύ καλό το αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε, αν σας άρεσε, να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις και εννοείται θα χαρώ πάρα πολύ να μου γράψετε κάποιο σχόλιο αν εσείς ξέρετε κάποια διαφορετική μέθοδο, ακολουθείτε κάποια άλλη διαδικασία, έχετε κάποια άλλη συμβουλή την οποία θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας, γράψτε μας στο κουτί περιγραφής για να το μάθουμε και εμείς οι υπόλοιποι. Φιλάκια πολλά, τα λέμε την άλλη εβδομάδα.